Γεια σου, είμαι η Κατερίνα και τα τελευταία χρόνια μα σπουδάζω στον Τυρί. Αλλά σήμερα είναι μια ξεχωριστή μέρα καθώς είναι η αποφοίτησή μας. Αλλά πάμε να πάρουμε τη μέρα από την αρχή που με βρίσκει στο κομμωτήριο καθώς μόλις είχα γυρίσει από την Μήλο και το μαλλί μου χρειαζόταν επιγόντως βοήθεια. Όπως βλέπετε, ήταν πάρα πολύ ξεθοριασμένο το ξανθό μου και ήθελα να το σκουρίνω επιγόντως. Προφανώς για άλλη μια φορά εμπιστεύουμε την Ηλώνα στον Γκάι Hair Boutique. Νομίζω πλέον το έχετε μάθει καθώς έρχομαι εδώ πέρα τα τελευταία 4-5 χρόνια. Το inspo ήταν αυτό και νομίζω το πετύχαμε. Ζήτησα να μου κάνουν μια ελαφριά μπούκλα, παιδιά, βγήκε όνειρο. Αλλά δεν είχα καθόλου χρόνο να κάτσω γιατί κατευθείαν αφού γύρισα σπίτι άρχισα να ετοιμάζομαι. Καθώς έπρεπε να είμαστε στον Τυρί γύρω στις 6:30-7 παρά. Παιδιά, δεν μπορώ να σας περιγράψω το συναίσθημα γιατί βρισκόμασταν και στο Pierce, που το Pierce είναι το Λύκειο του Τυρί. Προφανώς συναντήθηκα με την Αλεξάνδρα για να ανεβούμε μαζί. Γιατί? Δεν έχει ανέβει τη σημαία. Να την κρατάω εγώ. Λες είμαστε στο Λύκειο ένα πράγμα εδώ πέρα. Έχω να έρθω από 4 χρόνια. Ήταν πραγματικά ένα πάρα πολύ ξεχωριστό συναίσθημα να βλέπουμε όλους τους μαθητές μας. Να λέμε ένα συγχαρητήρια στον άλλο, να βάζουμε μαζί τους Στίβενους. Και παιδιά, η ώρα έφτασε και έπρεπε να βγούμε μπροστά στη σκηνή να περπατήσουμε. Ήταν πραγματικά τόσο χαοτικό. Εμένα με είχαν χτυπήσει και τα παπούτσια όπως είδατε. Αλλά αλήθεια, είχα συγκινηθεί τόσο πολύ, δεν τράβηξα πάρα πολλά πλάνα γιατί ακολούθησαν πάρα πολλές ομιλίες. Και γενικά υπήρχε πάρα πολύ συγκίνηση από όλους. Αλλά πραγματικά δεν θα ξεχάσω τη στιγμή που πήρα αυτό το πτυχίο. Περπάτησα αυτή τη σκηνή και άκουσα όλους μου τους φίλους και την οικογένειά μου να χειροκροτάνε. Ήταν μια πάρα πολύ ξεχωριστή βραδιά και φυσικά δεν τελείωσε εκεί καθώς μετά το ξενυχτήσαμε και παρτάραμε στο Island. Βέβαια δεν έχω κλιπάκια από αυτό, οπότε εμείς θα τα πούμε στο επόμενο vlog. Σας φιλώ πολύ.